που δυσκολεύουν το έργο των πυροσβεστικών δυνάμεων. Ελπίζουμε τουλάχιστον στη Λεωφόρο Λαβρίου να μην ξεφύγει φωτιά υπό τον έλεγχο των δυνάμεων. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Μαγουλά. Πάμε στη Μαρία Σπυράκη στο Στούντιο 2. Επίσημα, Μαρία, αναστέλλεται η προεκλογική εκστρατεία της Νέας Δημοκρατίας. Πράγματι, αναστέλλεται η προεκλογική εκστρατεία της Νέας Δημοκρατίας, όπως είχαμε προαναγγείλει. Εξεδόθηκε πριν από λίγο η αναλυτική ανακοίνωση. Αναστέλλεται μέχρι νεοτέρας, πράγμα που σημαίνει ότι δεν υπάρχει συγκεκριμένος χρονικός ορίζοντας για το πότε θα επανενεργοποιηθούν τα σποτ και για το πότε θα επανέλθει ο Πρωθυπουργός στις ήδη προγραμματισμένες προεκλογικές συγκεντρώσεις. Γιατί αυτό που ξέραμε ήταν για σήμερα και για αύριο. Ναι, ακριβώς. Είχαν παγώσει τα σποτ χτες μόλις ξεκίνησε αυτό το δράμα και συνεχίστηκε η ανακοίνωση μετά της αναβολής των συγκεντρώσεων που είχε σήμερα ο Πρωθυπουργός στην Κέρκυρα και αύριο στην Κοζάνη. Τώρα όμως αναστέλλεται η προεκλογική δραστηριότητα του κυβερνώντος κόμματος μέχρι νεοτέρας. Να σας πω επίσης ότι επιβεβαιώνονται οι πληροφορίες μας ότι πρόκειται ο Πρωθυπουργός στην επόμενη ώρα να προχωρήσει σε δήλωση που θα κηρύσει με αυτή τη χώρα σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης και θα εξαγγείλει μία σειρά οικονομικών μέτρων για την αντιμετώπιση των προβλημάτων που προκαλούν οι τεράστιες πυρκαγιές σε αυτή τη χώρα. Αυτές είναι οι πρώτες πληροφορίες που έχουμε. Θα αναλάβουν ειδικό ρόλο οι υπουργοί της κυβέρνησης, μεταξύ των οποίων οι κύριοι Αλογοσκούφης και Μαγκίνας, για να εξαγγείλουν μέτρα ειδικά σε κάθε περιοχή. Και αυτό θα συμβεί μετά την ανακοίνωση που θα κάνει ο Πρωθυπουργός από το Μέγαρο Μαξίμου. Ειδικό ρόλο λοιπόν αναλαμβάνουν οι υπουργοί. Δεν ξέρω, Μαρία, το ρόλο που θα αναλάβει ο Βίρονας Πολύδωρας. Ήταν σήμερα στη σύσκεψη με τον Πρωθυπουργό ή ήταν μαζί με τον Πρωθυπουργό στην επίσκεψή του στα Καμένα? Δεν ήταν μαζί με τον Πρωθυπουργό στην επίσκεψή του στα Καμένα. Και ο κύριος Πολύδωρας είχε προηγηθεί βεβαίως επίσκεψη στην Πελοπόννησο, είχε πάει πριν, είχε αναχωρήσει πριν από τον Πρωθυπουργό. Αλλά η επιλογή που έκανε ο Πρωθυπουργός για το επιτελείο που τον συνόδευε στις περιοχές που επλήγησαν ήταν πολύ συγκεκριμένη. Τον Πρωθυπουργό συνόδευαν οι υπουργοί Πεχοδέ Γιώργος Σουφλιάς, Εθνικής Άμυνας Βαγγέλης Μαϊμαράκης και Επικρατείας Θόδωρος Ουσόπουλος. Αυτοί ήταν οι τρεις υπουργοί που συνόδευαν τον Πρωθυπουργό. Είναι σαφές το πολιτικό μήνυμα που στέλνει ο Πρωθυπουργός μέσα από αυτή την επιλογή του. Επίσης είναι σαφές ότι ο κύριος Καραμανλής μπορεί τώρα να μην επιλέγει στο μέσο της τραγωδίας και της φωτιάς να αποδώσει ευθύνες, αλλά έχει καταλήξει και σε σχέση με το ποιοι και πώς βαρύνονται με τις ευθύνες των ελλείψεων που υπήρχαν στο μηχανισμό της πυροσβεστικής και της ασυνεννοησίας που εμφανίστηκε ανάμεσα στην πυροσβεστική και την πολιτική προστασία. Ναι, Λίνα. Υπήρχε, Μαρία, η πληροφορία νωρίτερα ότι ο κύριος Κόης και ο κύριος Φούρλας δεν θα περάσουν πολλές ώρες που θα είναι στον κρατικό μηχανισμό. Υπήρχε αυτή η πληροφορία από χτες, τη μεταδώσαμε από το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Μέγκα, ότι οι κύριοι Κόης και Φούρλας πλέον έχουν τελειώσει. Αυτή είναι η πληροφορία που υπάρχει. Υπάρχει πληροφορία ότι δοκιμάστηκαν και κρίθηκαν ανεπαρκείς. Μάλιστα. Αλλά αυτό θα γίνει εφόσον τελειώσει η διαδικασία και το έργο της κατάσβεσης των πυρκαγιών που τώρα βρίσκεται σε εξέλιξη και πιθανώς αν υπάρχει η δυνατότητα απόδοσης ευθυνών πριν τις εκλογές. Ιδάλλως μετά. Πάντως το βέβαιο είναι ότι οι δύο δεν πρόκειται, αν φυσικά βοηθήσει και η συγκυρία, να ξαναχειριστούν, να είναι υπεύθυνοι για το χειρισμό, τον επιχειρησιακό χειρισμό τέτοιας κρίσης. Και τις συνεννοησίες τους, όπως πολλοί υποστηρίζουν. Τώρα, ως προς τις εισηγήσεις που δέχτηκε στην κυβερνητική σύσκεψη ο Πρωθυπουργός, φαίνεται να καταλήγει κάπου, Μαρία? Ναι, φαίνεται να καταλήγει στην ανακοίνωση που θα κάνει σε εύλογο χρόνο, δηλαδή θα υπάρχει μέσα σε αυτή την έκτακτη ενημερωτική εκπομπή στην επέκταση του δελτίου μας εδώ στο Μέγκα, φαίνεται να καταλήγει στην κίνηση για κήρυξη της χώρας σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Στον Πρωθυπουργό ετέθη το δίλημα αν θα πρέπει να παραμείνουν οι νομοί που πλήττονται σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης ή να προχωρήσει συνολικά στην κήρυξη της χώρας σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης και έκανε την επιλογή συνολικά για τη χώρα. Είπαμε και προηγουμένως, Λίνα, ότι αυτό, όπως μας είπε έγκυρος νομικός, μεταφράζεται σε επίταξη μηχανημάτων και υπηρεσιών και πως τουλάχιστον αυτή τη στιγμή που μιλάμε δεν φαίνεται να έχει αντίκτυπο στο χρόνο διεξαγωγής των εκλογών, ο οποίος με τις μέχρι τώρα πληροφορίες που έχουμε παραμένει ο ίδιος. Στις 16 Σεπτεμβρίου θα γίνουν οι εκλογές. Πέρα από το γεγονός ότι η χώρα βρίσκεται αυτή τη στιγμή αντιμέτωπη με μια τραγωδία, την οποία θέλω να σημειώσω ότι κυβερνητικά στελέχη χαρακτηρίζουν σε κατηδίαν συζητήσεις έγκλημα. Λένε δηλαδή ότι πίσω από την τραγωδία υπάρχει εγκληματική πράξη. Είναι αυτό λοιπόν που λένε κυβερνητικά στελέχη, ότι όλο αυτό που ζούμε από χτες, ένα 24ωρο και βάλε τώρα, είναι έργο εμπριστών. Μαρία, σε ευχαριστούμε πολύ. Πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, στον